Καλέ! Τι είναι καλέ? Καλώς τα δεχτήκατε. Ποια? Ήρθε ο κουμπάρος σας. Ποιος ήρθε? Κουμπάρα! Ο κουμπάρος! Δεν περίμενες ότι θα σε βρω, έτσι? Γιατί την έψαχνες? Τι θες εδώ, κουμπάρε? Τι, απ' τα μούτρα τον έπιασε τον άνθρωπο. Μπορώ να μάθω τι γυρεύει στην αετόπετρα. Για να έρθω κάτι γυρεύω, Αν μας βρίσκετε να σας το δώσουμε. Έλα μέσα. Κάτσε, μισό λεπτό. Παίρνα μέσα ρε που Μισό λεπτό, μισό λεπτό, το μαλακό. Παίρνα μέσα. Πού είσαι κύριε Σάσα, έχασες? Γιατί καλέ, τι έγινε? Μεγάλες χαρές στο σπίτι μου. Ήρθε ο κουμπάρος κύριας Χριστίνας. Παρακαλώ. Ήρθε ο κουμπάρος της. Από πού καλέ, από τον τάφο? Ω, καλέ, από την Αθήνα. Καλέ, ο κουμπάρος της Χριστίνας έχει πεθάνει προμνημονεύτων χρόνων. Ο κουμπάρος Αντώνης. Α, ο κουμπάρος ο Αντώνης. Ναι, είναι μέσα, τα λένε. Τι τα λένε, καλέ, αυτοί σκοτώνονται. Να σου πω κύριε Σάσα μου, δεν φταίει αυτός. Η κυρία Χριστίνα φταίει. Αντί να του κάνει χαρές στα ανθρώπου. Α, δεν του έκανε χαρές στη στρίγκλα. Μπα, δεν μου λες. Πας και έχουν τίποτα κτηματικές διαφορές. Ένα στρέμμα γκούρια έχουν και το διεκδικούν και οι δύο. Παπα, δεν καλό αυτό, δεν καλό. Πρέπει να τα βρούνε. Εδώ ένας χωριανός για 3 ρίζες ελιές έσφαξε σαν τον κόκκορα το μπατζανάκι του. Γεια σου, Σάσα. Γεια σου, κουμπάρε. Δεν θα την εφιλήσει τον κουμπάρο. Τους φυλάτε εδώ τους κουμπάρους? Εμείς εδώ στο χωριό όχι μόνο τους φυλάμε κι άλλα τους κάνουμε με τα συγχωρίζος δηλαδή. Τότε να τηρήσουμε τα τοπικά έθιμα. Έλα. Τι γίνεται εδώ? Τίποτα. Χαιρετούσα τον κουμπάρο. Ωραία. Ξαναχαιρέτω τον γιατί ο κουμπάρος φεύγει. Πού πάει? Στα κομμάτια. Τι λόγια καλά είναι αυτά? Πού να πάω μες τη νύχτα? Δεν ξέρω. Γιατί καλεί το διώξει τον Χριστιανό? Σε παρακαλώ πολύ, βούλα, μην ανακατεύεσαι. Συγγνώμη, έκανε τόσο δρόμο για να έρθει σπίτι μου και δεν θα τον εφιλέψω κάτι. Αλίμονο. Τι να το φιλέψουμε τον κουμπάρο, Χριστίνα? Σκάσε Σάσα και θα τα πληρώσεις εσύ μαζεμένα. Ειρήνη μην καλέ, ειρήνη μην. Άντε, καλώς βρεθήκαμε. Γεια μας. Καλώς βρεθήκαμε, κουμπάρα. Κακώς βρεθήκαμε, κουμπάρε, και με τον κακό θα χωριστούμε. Τι λόγια καλέ είναι αυτά? Πω, να τσακώνεστε έτσι για 2 αγκούρια. Τι? Θα σου εξηγήσω. Άντε, στην υγειά μας. Τις χαρές της κόρης σου. Τις χαρές της. Άντε να την καμαρώσεις με ένα καλό φαλικάρι. Να, σαν τον κουμπάρο. Βελτία είναι τώρα αυτή. Τρώγε, κυραβούλα μου. Άντε, τρώμε όλοι και δεν μιλάμε. Εγώ τώρα ένα πράγμα δεν καταλαβαίνω. Τι πράγμα? Πού θα κρατάει η κουμπαριά σας? Ακούς, Χριστίνα, τι ρωτάει η κυραβούλα? Ακούω, πώς δεν ακούω. Συγγνώμη κιόλας, αλλά εγώ είμαι κομματάκι αργή. Εξάλλου σχολείο πήγα μέχρι τη Δευτέρα Δημοτικού. Και εγώ που πήγα μέχρι την 6η Γυμνασίου, σε αυτό το συγκεκριμένο ερώτημα δεν. Κοίταξε να δεις, κυραβούλα. Όχι, γιατί να σε έχει παντρέψει τώρα εσένα είναι κομματάκι μικρός, αποκλείεται. Αποκλείεται. Τώρα πάλι να τον έχεις παντρέψει εσύ, δεν γίνεται αυτό γιατί είναι ανήφαντρος. Δεν γίνεται. Άρα λοιπόν τι μένει? Τι μένει? Α, καλέ, σου βάφτισε την κόρη. Αυτό είναι. Καλά, κυραβούλα, τι μυαλό είναι αυτό? Έκπληκτη με έχεις αφήσει, Ξουράφι είναι αυτό, δεν μυαλό, ξουράφι. Να μην συνεχίσεις το δημοτικό με τέτοιο μυαλό, αμαρτία. Το κατάλαβα. Γιατί δεν γινόταν αλλιώς να είστε κουμπάρι? Να, όμως είμαστε, κατάλαβες, άντε, στην υγειά σου, κυραβούλα. Είσαι υγεία. Τώρα τρώμε και δεν μιλάμε καθόλου. Συγγνώμη, να ρωτήσω ένα πράγμα ακόμα. Δεν προλαβαίνω να βάλω μπουκιά στο στόμα μου, εδώ μου κάθεται. Εσένα τώρα έτσι που σε κοιτάζω, φαίνεται να μην έχεις μεγάλη διαφορά από την κόρη της κυρία Χριστίνας.
Όχι, δεν έχω. Α, θα ήσουν μικρός που τη βάφτισε. Πολύ μικρός, πολύ κούτσικος τόσος. Αφού να φανταστείς, ο παπάς είχε μπερδευτεί. Δεν ήξερε ποιος είναι ο νονός και ποιο το βαφτιστήρι. Έτσι πέστε μου, ντε. Αν μπορούσαμε, σου λέγαμε κι αλλιώς. Καμιά άλλη απορία έχεις, κυραβούλα? Όχι, όχι, όχι. Άντε να φαρμακώσουμε να πάει στο διάβολο. Εσύ, κουμπάρε. Πού σου. Πώς βρέθηκες στα μέρη μας? Βρέθηκα. Ναι. Βρέθηκα. Είναι κυνηγός. Α, μπράβο, ωραία. Τι κυνηγάς? Μπεκάτσες. Α, παπά, δεν είναι η εποχή τους. Τα ακούς, κουμπάρε, δεν είναι η εποχή του, τσάπα μας κουβαλήθηκες. Α, δεν με πειράζει καθόλου. Εγώ ευχαριστήθηκα τη διαδρομή. Καλά φάγαμε, καλά ήπιαμε. Δόξα σε Θεός Παναγία. Τώρα τι κάνουμε? Τι να κάνουμε, θα πέσουμε να ξερωθούμε και αύριο πρωί-πρωί. Να δούμε τώρα ο κουμπάρος που θα κοιμηθεί, που δεν μου περισσεύουν κρεβάτια. Δεν πειράζει, μη στεναχωριέστε. Εγώ κοιμάμαι και στο αυτοκίνητο. Μπράβο, στο αυτοκίνητο θα κοιμηθείς, ναι. Καλέ στο αυτοκίνητο, πώς θα κοιμηθεί? Όπως έστρωσε. Καλέ, μες στη νύχτα ο άνθρωπος. Θα τον υβάνει οι νηφίτσες και τα τσακάλια. Δεν πειράζει, είναι σκληρό καρύδι ο κουμπάρος. Αντέχει. Καλέ, τι λες, καλέ? Μέχρι αρκούδα κατεβαίνει από το βουνό. Αρκούδα! Ναι. Μη στεναχωριέσαι, μη στεναχωριέσαι. Θα σου στρώσω εγώ εκεί πέρα. Μια χαρά θα κοιμηθείς. Εδώ μαζί είμαστε κοιμηθεί. Εσύ γιατί χαίρεσαι? Που γλίτωσε ο κουμπάρος από την αρκούδα. Εσένα, κύριε Χριστίνα, σε πειράζει που θα κοιμηθείτε όλοι μαζί, δεν σε πειράζει? Όχι, δεν με πειράζει. Γιατί εδώ που τα λέμε, δεν είστε ξένοι, κουμπάρι είστε. Ναι, ναι, μας ενώνει το λάδι. Καλή καρδιά να υπάρχει και χίλιοι καλοί χωράνε. Δηλαδή, έχεις σκοπό να φωνάξεις άλλους 997? Δυστυχώς η χώρα βρίσκεται αντιμέτωπη με ένα πρωτοφανές φαινόμενο. Ο ελληνικός λαός να βρίσκεται Άντε, σήκωσε, πήρε ο ύπνος. Όχι, ήθελα να δω το τέλος της ταινίας. Τώρα η ταινία έχει τελειώσει εδώ και μια ώρα. Τώρα δείχνει τη συνεδρίαση της Βουλής. Ναι, είπα κι εγώ. Επιτέλους ένα πρόγραμμα χωρίς σκηνές σεξ. Άντε, σήκω. Εσύ, πώς και δεν πήγες καμιά βόλτα? Δεν έχω παρέα. Ψάχνω και τον Αντώνη, δεν το βρίσκω. Πού είναι? Δεν ξέρω, Μανώλη, σαν να μου τα μάσαγε στο τηλέφωνο. Δεν καταλαβαίνεις, ραντεβουδάκι θα είναι. Τόσες ώρες από το πρωί τον ψάχνω στο εργοστάσιο. Την κοπάνισε νωρίτερα. Άμα λείπει η γάτα. Και μια και το έφερε η κουβέντα. Εκείνη η προκομμένη η μάνα σου πήρε κανένα τηλέφωνο? Να μας πάρει να μας πει τι, έτσι κι αλλιώς αύριο μεθαύριο γυρίζει. Αυτή είπε ότι θα μείνει μια εβδομάδα. Τόσο πολύ? Ας την έβας και ηρεμήσει. Ο βουνίσιος αέρας θα της κάνει καλό. Άλλος άνθρωπος θα γυρίσει. Τι δουλειά έχεις να πας στα βουνά να με ψάχνεις? Καλά, τόσο αχάριστη είσαι. Ναι. Σάσα, την ακούς? Εγώ δεν έχω άποψη, είμαι μπεκάτσα. Τι είσαι? Έτσι δεν με είπες προηγουμένως. Έλα, μωρέ, πλάκα έκανα. Πολύ εύθυκτη δεν μας έγινε ξαφνικά, δεν είπε μόνο εσένα με κάτσα και εμένα με είπε. Εσένα σου λέει κι άλλο, από μένα δεν μου τα λέει. Άρα χαθίσμα, σήκω πάνω σου. Τι είναι? Θέλω να πούμε δύο κουβέντες. Έλα, πες, ακούω. Όχι εδώ δίπλα, στον αχυρώνα. Ας τον αχυρώνα. Για καβδά πάμε, εντάξει. Όλες έτσι λέμε. Χριστίνα, σου φυλάνε στον αχυρώνα. Τώρα! Μωρό μου. Γουστάρεις αχυρώνα, γιατί δεν το λέγες τόση ώρα? Αντώνη, έτσι και ουρλιάξω, θα νομίζω στο χωριό ότι κατέβει και λύκιανα. Ηρέμησε, Χριστίνα μου. Αντί να χαρείς που ήρθα. Να χαρώ που ήρθες. Βέβαια. Η υποδοχή ήταν αυτή που μου έκανες. Σωστά, βρε, συγγνώμη. Κανονικά έπρεπε να φωνάξω τον πρόεδρο του χωριού, τον παπά, τον δάσκαλο, να βάλω κι εγώ μια τοπική στολή. Ναι. Τι ναι, βρε, σηκώνομαι και φεύγω για να γλιτώσω από σένα και εσύ με κυνηγάς στα βουνά. Αφού δεν μπορώ να κάνω μακριά σου. Αντώνη, έχουν συμβεί πολλά μεταξύ μας. Το ξέρω. Αλλά τα ξεπεράσαμε όλα, Εντάξει, αλλά. Δεν μου λες, Χριστίνα, την αλήθεια, συμβαίνει τίποτα? Έχουν αλλάξει τα αισθήματά σου απέναντί μου? Όχι, βρε παιδί μου, απλά έλεγα να μείνω για λίγο μόνη μου. Ξέρεις τι λέω εγώ? Ότι έχει ραγίσει το γυαλί και άμα ραγίσει το γυαλί, πάει. Αντώνη! Αντώνη! Τώρα άκουσες την κουβέντα μου είπε. Τώρα άκουσες τι είπε. Αλλά τώρα θα δει αυτός. Και δεν μου λες, κύριε Σάσα. Πήγαν τώρα μέσα στη νύχτα για κούμαρα. Εγώ τους το είπα, δεν θα βλέπετε τι πιάνετε. Καλά, τα κούμαρα τώρα είναι ακόμα ξινά. Έτσι της αρέσουν της Χριστίνας, ξινά. Ελπίζω ο κουμπάρος να βολευτεί μια χαρά εδώ κατάχαμα. Κι άμα δεν βολευτεί θα στριμωχτούμε όλοι στο κρεβάτι. Ο Χριστός και η Παναγία. Καλή αστεία το είπα για να γελάσουμε. Λοιπόν, έτοιμα εδώ. Πάω κι εγώ τώρα γιατί αύριο έχω να ξυπνήσω πουρνό. Καληνύχτα, κύριε Σάσα. Καληνύχτα σου. Έφτανομα σε ένα δωμά που να ξαπλώ, να κλεισισμά.
Τι έγινε, Αντωνάκη? Τι να γίνει, μωρέ. Σου άρεσε ο χειρόνας? Δεν σαν τη βλέπεις ότι δεν εκτιμάει τίποτα. Πες μου ειλικρινά τώρα, έτσι. Μεταξύ μας μιλάμε. Έχει ξεκινήσει σαν ποτέ άντρας από την Αθήνα να έρθει να σε βρει στην Αετόπετρα Ιωαννίνων? Ούτε από την Ομόνια στο Σύνταγμα. Τη βλέπεις λοιπόν τι είναι? Γαϊδούρα, είναι πολύ γαϊδούρα. Τι λέτε για μένα, μπορώ να μάθω? Καταρχήν δεν λέμε για σένα, λέμε τι ζώα έχει η κυραβούλα. Λοιπόν, εκτός από τη γαϊδούρα, Αντώνη μου, έχει 2 γουρούνια, 5 πάπιες. Ποιον τα πουλάς αυτά, Σάσα? Χριστίνα, σε παρακαλώ πάρα πολύ, μπορείς να ηρεμήσεις? Θα ηρεμήσω μόνο να ξεκουμπιστείς και φύγεις από εδώ πέρα. Ωραία. Μη φεύγεις, πού πας? Καλά, τώρα δεν μου ακούς να φύγω? Όχι, θα κάτσεις στο ψάλο και μετά θα φύγεις. Πού πας, καλέ? Κάπου έχω μια δουλειά. Τι δουλειά? Μια δουλειά. Τι δουλειά? Επιμένεις να σου πω? Ναι, επιμένω. Πάω να κατουρίσω. Χριστίνα. Ναι. Χριστινάκη, μη μου πεις ότι μέσα σου το πετάσω από ευτυχία. Τώρα να σου φέρει την αμαρτία μου, κατά βάθος χαίρομαι. Αχ, μωρή, εγώ σε έχω γεννήσει εσένα. Αλλά θέλω να φύγει. Μα τι λύση σε έχει πιάσει? Φοβάμαι ότι θα γίνουμε βούκινες και μας πάρουν χαμπάρι. Ποιος θα σας πάρει χαμπάρι? Δεν είδες όμως, ολόκληρο ταξίδι έκανα για να έρθει να με βρει. Ναι, ότι ταξίδεψε. Δούλε, πόσα χιλιόμετρα λες να είναι στην Αετόπετρα? 400, 450. Όχι, λίγα λες. Πάνω από 500 σου λέγω. Δεν είμαι και κοντέρ. Και πέρασε και από το Ρίο στο Αντίριο. Και τι θες να κάτσει αμανάτη στο Ρίο? Ρε παιδί μου, θέλουν να πω διέσχιση και θάλασσα. Πόσα ναυτικά μίλια λες να είναι Ρίο Αντίριο? Σκάσε, έρχεται. Εντάξει. Εντάξει. Με τις υγείες σου. Μην τολμήσεις και το βγάζεις Σιγά, κουκουλό πώς σου. κάνεις έτσι, Κουκουλό σου, μαρκή σου περίμενε. λέω εκεί. Έτοιμη να τα πετάξεις όλα. Λοιπόν, εγώ να πηγαίνω σιγά σιγά, έτσι. Μωρέ Χριστίνα, θα τον αφήσεις έτσι μες στη νύχτα να... Κουκουλό σου εσύ είπα. Τέλος πάντων, πες εκεί και κοιμήσου. Α, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Όχι εμάς την κυραβούλα. Τι κάνεις εσύ, εκεί μου λες? Τι θα κάνω με τα ρούχα να κοιμηθώ? Τι θα κάνεις, να τα πετάξεις όλα μπροστά στα μάτια μας? Και πού να πάω? Ελεύθερα, εμένα δεν με ενοχλεί. Περίμενε μισό λεπτό. Κρύψου εσύ, περίμενε μισό λεπτό. Να σου πω, δεν θα μου κλείσει και τα μάτια τώρα. Θες θα κλείσω ή δεν θα βγάλω, αποφάσισε. Θα καθείς κακούργα, άσε με, το κάνω μόνη μου. Στρίγκλα. Άντε, καλή νύχτα. Καληνύχτα. Την καλή που τη βλέπετε. Αμάρε Χριστίνα, τι μουρμούρα είναι αυτή? Αγάπη μου, σβήσε το φως να κοιμηθούμε. Σαν ξημερώσει θα τα πούμε. Μωρά να χαθείς να βγάζει και πνεύμα από πάνω. Σκασμός, θα κοιμηθούμε. Sleep warm, sleep tight. When you turn off the light, sleep warm, sleep well, my love. Rest your head on the pillow. What a lucky pillow. Close to you, so close to you all night. Sleep warm, sleep well. Αντώνη, Let dreams Αντώνη. Ρε, Τι είναι, αγάπη μου, τι θες? τι θες να θέλω? Μα καλά. Μπροστά στη Σάσα. Δες το διάλογο, σήκω να φύγουμε. Να φύγουμε!
Σάσα. Σάσα. Καλέ Σάσα. Αχ, όχι απόψε. Έχω πονοκέφαλο. Τι έχω πάσει νυχτιάτικα, όλοι εκεί έχετε το μυαλό σας. Πού να το έχουμε τέτοια ώρα. Μαρή, Τι είναι, καλέ. σήκω, φεύγουμε. Πού πάμε, σε άλλο χωριό. Ναι, μας ζητάνε κι άλλο, θα κάνουμε τουρνέ, το τρίο κουμπάρι. Έλα βρε αγάπη μου, τι σε έπιασε νυχτιάτικα. Καλά σου λέει, νεύτη σου βάλανε. Καλά, άμα θέλετε εσείς να μείνετε, εγώ θα φύγω. Έλα κάτσε λίγο Χριστίνα. Θα έρθείτε νείου. Εντάξει, θα έρθουμε. Λέκα. Αντωνάκη, βλέπω προτιμάς τα μποξεράκια. Ναι, πιο άνετα γι' αυτό. Γύρω από εκεί, πάρ' το μάτσο μέσα στο μποξεράκι. Μωρή μποξεράκι φοράει, πού θες να πες το μάτι μου. Άσε τα διάλογο από εκεί. Αμάν σύρμα. Σιγούλα, πέστε γρήγορα, πέστε. Γρήγορα. Σκεπάσω, αγορίνα μου, σκεπάσω. Μωρή σκρόφα. Τι κάνεις εκεί. Πούτα. Δεν προλάβαμε. Σηκωθείτε γρήγορα γιατί εγώ απόψε θα κάνω έγκλημα, θα κάνω. Λοιπόν, σε 2 λεπτά έχουμε φύγει. Περίμενε. Εγώ στο κτίσιμο είμαι γρήγορη, αλλά στο ντύσιμο αργό. Χριστίνα! Καλησπέρα. Πώς έτσι ξαφνικά? Γιατί ξαφνικά σήμερα ήταν να έρθω. Σήμερα? Με είχες πει θα κάτσεις μια εβδομάδα. Είπα ξύπα. Μόνη σου γύρισες? Μόνη μου έφυγα. Με αυτήν την ας πούμε φιλενάδα σου. Με αυτήν γύρισα, την πήγα σπίτι της. Πώς τα περάσατε? Καλά. Σας περιποιήθηκε η βούλα? Πολύ, χαλή έγινε και την πατήσαμε. Τι τρώγατε? Απ' όλα και του πουλιού το γάλα τρώγαμε. Πού κοιμόσασταν, σε κρεβάτι? Άχι, σε ένα δοκάρι κρεμαστήκαμε σαν τις νυχτερίδες. Πού δεν θα κοιμάμαστε καλέ. Μα γιατί εκνευρίζεσαι? Χριστίνα, εδώ είσαι. Όχι, στο ξυλόκαστρο είμαι, στη διαδρομή είμαι ακόμα. Πώς τα περάσατε, τι τρώγατε? Σκατά! Την ακούσατε? Εμένα να δεις γλώσσα που μου έβγαλε. Καλά, εσάς έχει τους λόγους της. Εγώ τι της φταίω. Τι λόγους έχει να με βρίζει εμένα? Δεν έπρεπε να πάει στο βουνό. Στα καμένα βούρλα έπρεπε να πάει, το έλεγα εγώ. Δεν έχει ρευματισμούς. Σχιζοφρένεια έχει. Μια φορά μονάχα φτάνει να ραγίσει το γυαλί, η αγάπη μας να σβήσει και να λιώσει σαν γερί. Μια φορά μονάχα φτάνει να ραγίσει το γυαλί, η αγάπη μας να σβήσει και να λιώσει σαν γερί. Μανώλη! Μανώλη! Ρε Μανώλη! Εσύ, πότε γύρισες? Τώρα μόλις γύρισα, κάτσε να σου πω τι έγινε να τρελαθείς, Κοίτα, ξέρεις, δεν είμαι μόνος. Α, είναι μέσα η Ελένη. Ποια Ελένη, ρε. Μια Αθηνά είναι, δεν την ξέρεις. Κατάλαβα. Πάω μια βόλτα και έρχομαι, έτσι. Α, μπράβο, έλα. Πήγαινε μια βολτίτσα, κοίτα, να είναι λίγο μεγαλούτσικη. Και μετά θα μου πεις πως περάσατε, εντάξει. Έγινε, ρε Μανώλη, έγινε. Καλή βάρδια, έτσι. Μανώλη, ποιος
είπα μωρό μου, ένας πλασιέ ήταν. Έρχομαι. Ρε Σπασάκη. Μωρέ, συγγνώμη για πριν. Δεν πειράζει, συνηθισμένη είμαι. Έλα, μωρέ, τι να κάνω κι εγώ ξεσπάω σε αυτούς που αγαπάω. Όλοι απάνω μου ξεσπάνε. Κυματοθράφης έχω καταντήσει. Έχεις δίκιο, γλυκιά μου. Θα μας χωράζεις. Έχει χάρη που σου είχα δυναμία. Έλα, πάμε στην κουζίνα να πιούμε ένα τσαγάκι. Τι να μας κάνει καλέ το τσάι. Ρετσίνα θα ανοίξουμε. Ωραία, να πάνε και τα φαρμάκια κάτω. Έλα, πάμε. Τίποτα. Έγινε ότι σκέφτηκα έτσι για να εξηλαιωθώ να σε περιποιηθώ λιγάκι. Λοιπόν, πήγαινα στο δωμάτιό μου και θα σου φέρω εγώ το κρασί και μεζέ. Α, ωραία, τι μεζέ? Ό,τι θες. Θέλω λίγο παστρουμά, κανένα τουρσί, καμία σαρδελίτσα. Πού να το βρω με το παστρουμάκι το τουρσί τέτοια ώρα? Τέλος πάντων, ό,τι βρεθεί. Ωραία, έτσι. Πήγαινε εσύ, περίμενε. Μην κουνηθείς από εκεί, έτσι, μην κουνηθείς. Ναι, περιμένω. Έλα εδώ, τι δουλειά έχεις εδώ, μπορώ να μάθω? Στην Αετόπετρα δεν έχω δουλειά. Στο παλιό ψυχικό δεν έχω δουλειά. Πού να πάω? Να κάτσεις σπίτι σου. Ούτε εκεί μπορώ να κάτσω. Γυρίζω μες στους δρόμους λες και είμαι κανένας πλασιέ. Το ξέρεις ότι παρατρίχα να πει εδώ μέσα για σπασία? Ναι, αλλά δεν μπήκε. Λέω αν. Αν και αν, Χριστίνα, βαρέθηκα πια. Ως πότε θα ζούμε σαν τους κυνηγημένους? Δεν ξέρω. Τόσο τρομερό είναι που αγαπιόμαστε. Τι είπε? Να σου πω, ράγισε το γυαλί. Μόλις τώρα το κολλήσαμε. Μια για πάντα. Κάτι πήγαινε τώρα. Έλα, πήγαινε. Πήγαινε. Αμάνο, μεζές. Έτσι περίπου έκλεισε η χρονιά που πέρασε. Δράμα. Δεν είναι και τόσο τραγικά τα πράγματα. Σωστά. Ακόμα δεν βγήκαμε στη ζητιάνια. Α, συγγνώμη, έρχομαι αργότερα. Κάνε δουλειά σου, κάνε. Τι κάνεις, Σπυριδούλα? Καλά, κυρία Μαρκάτο, εσείς καλά? Με αυτά που μου λέει ο Λουκάς, μπορώ να είμαι καλά? Α, κυρία Χριστίνα, έχετε πολλά χαιρετίσματα από τη Βούλα. Ποια Βούλα? Τη Βούλα Ζουμπουλάκη, ποια Βούλα? Την αδελφή της. Απ' την Αετόπετρα. Α, τη Βούλα, ναι, τη Βούλα. Τι κάνει, καλά είναι, γερή, δυνατή. Μπράβο, χαίρομαι, φέρε μια τυρόπιτσα. Δεν μπορεί να σας ξεχάσει. Για μένα ξέχαστη, μου έχει μείνει, φέρε και ένα καφέ μαζί με την τυρόπιτσα. Πάρ' την ένα τηλέφωνο από εδώ στο χωριό, να της μιλήσει και η Χριστίνα. Ποιο χωριό, καλέ, εδώ είναι, στην Αθήνα. Πού είναι? Κατέβηκε για 3 μέρες να ψωνίσει για το Πάσχα. Πες της να περάσει από το σπίτι. Η Χριστίνα της έχει μεγάλη υποχρέωση. Ναι, και εμένα μου το έλεγε. Ναι, να το κανονίσουμε για την άλλη εβδομάδα. Α, την άλλη εβδομάδα θα έχει φύγει. Αχ, κρίμα, δεν πειράζει, για του χρόνου το Πάσχα. Αύριο το απόγευμα. Δεν μπορώ, αύριο το απόγευμα δεν μπορώ, έχω δουλειά εδώ στο εργοστάσιο. Δεν χρειάζεται, Χριστίνα, την κάνω μόνος μου τη δουλειά. Σε παρακαλώ, Λουκά, προέχει δουλειά, σε παρακαλώ πολύ. Τώρα είναι πολύ αργά για τόσο ενδιαφέρον. Τι να της πω τελικά της Βούλας? Για αύριο το απόγευμα. Αχ, χαρές που θα της κάνει. Εμείς να δεις. Έλα, πάμε να σου γράψω και τη διεύθυνση. Σας χαιρετώ. Ήταν ανάγκη να μου την κουβαλείς τη βλάχα μες στο σπίτι. Α, εσύ είπες ότι είσαι καταυποχρεωμένη απέναντί της. Τι να έκανα, πώς δεν σου λέγα την αλήθεια? Δεν σας περιποιήθηκε. Πώς, τι να σου πω, μέσα στον αχυρόνα κοιμάμουν δίπλα σε μια γελάδα. Μα είπες ότι έσφαξε 5 κότες για χάρη σας. Ναι, τις έσφαξε για να κάνει χώρο στο κοντέτσι να κοιμηθεί η Σάσα. Α, την αφιλόξενη. Τι είναι εμείς, γιατί γυρίσαμε άρον-άρον. Τσιμπούρια έβγαλα πάνω στα άκυρο τις νύχτες. Τι μουλάρα, να χαθεί. Γι' αυτό σου λέω, δεν θέλω να έρθει σπίτι, όχι να μην έρθει, δεν θέλω. Μα τώρα το κανονίσαμε, θα γίνουμε ρεζίλοι στη χωριάτισσα. Τέλος, να έρθει και να κάτσει 5 λεπτά και να φύγει, εντάξει. Εντάξει. Α, καλέ, φτάνει πια, φτάνει. Δεν αντέχω άλλο κέρασμα.
Εμείς τους επισκέπτες μας τους περιποιούμαστε. Πάνω στο κεφάλι μας τους βάζουμε. Έτσι, και εγώ σαν και εσάς. Αλίμονο, σε ξέρουμε. Λοιπόν, για πείτε μου τα νέα σας. Καλά, μια χαρά, όλα μια χαρά. Μπράβο, πάντα καλά. Η κυρία Σάσα τι κάνει? Μια χαρά είναι, μια χαρά. Γενικά όλοι όσοι γνώσεις είναι μια χαρά, δεν χρειάζεται να ρωτάς. Μπράβο, δόξα τω Θεώ. Ο κουμπάρος? Καλά, ασπασία βρέχει. Πήγαινε στα ράτσα, μπρος, είχες απλώς ρούχα, παιδί μου, πήγαινε να δεις. Ποιος κουμπάρος? Ποιος κουμπάρος? Η κυραβούλα ρώτησε για κάποιον κουμπάρο. Όχι, δεν είπε για κουμπάρο. Δεν είπες κυραβούλα εσύ για κουμπάρο. Όχι, δεν είπα εγώ για κουμπάρο, εγώ είπα για τον... Φαντάρο. Ναι, για τον φαντάρο είπα. Ποιον φαντάρο? Ποιο φαντάρο? Ήταν ένας φαντάρος ο οποίος έκανε οτοστόπ. Είχε χάσει το δρόμο και τον μαζέψαμε. Παρακαλώ. Πού έγινε? Αυτό έγινε στο Άρτα. Όχι, στα Ιωάννινα. Και πού υπηρετούσε? Στη Θήβα. Ναι, μπράβο και να βουλεύουμε στη Θήβα, το θυμήθηκες. Υπηρετούσε στη Θήβα και τον βρήκατε στα Γιάννενα. Αφού είχε χάσει το δρόμο. Και τον πήγατε στην κυραβούλα? Ναι, μου το φέρανε, εμένα μου το φέρανε. Φάγαμε, ήπιαμε. Και την Άρτα φοβερήσατε. Αφού είναι κοντινή πόλη, γι' αυτό. Σε ξέρουμε εδώ πόσο περιποιητική είσαι. Μας έχει πει η Χριστίνα. Αλίμονο, να δείτε το βράδυ τι γέλια που κάναμε. Τους τρουσακαταείς και κοιμήθηκε στο ίδιο δωμάτιο με τις γυναίκες. Κοιμηθήκατε στο ίδιο δωμάτιο με έναν άγνωστο στρατιώτη? Γιατί? Εδώ το κράτος ολόκληρο μνημείο έστειλε στον άγνωστο στρατιώτη. Δεν θα κοιμόμαστε εμείς στο ίδιο δωμάτιο. Και δεν μου λες, Χριστίνα μου, ο στρατιώτης το βράδυ δεν μύριζε. Σκάσε μωρέ Ασπασία, πια και τρώει κυραβούλα. Σηκώνομαι κι εγώ το πρωί, πάω να ταΐσω τα ζωντανά και τι να δω. Είχανε φύγει όλοι. Πώς να αντέξουν τέτοια φιλοξενία? Ναι, φύγαμε έτσι λίγο βιαστικά για να αποφύγουμε τη συγκίνηση του αποχωρισμού. Κατάλαβες. Δεν πίστευα στα μάτια μου. Άφαντες κι αυτές και ο κουμπάρος. Να το πάλι ο κουμπάρος. Αυτή τη φορά κυραβούλα μου είπες κουμπάρος. Είπα εγώ κουμπάρος. Ναι, είπε γιατί ο φαντάρος είναι και κουμπάρος. Ποιανού? Της κυραβούλας. Δικός μου. Πονοκέφαλος μου ήρθε με αυτή τη συζήτηση. Δίκαιος. Παράτα μας για κυραβούλα και εσύ και ο κουμπάρος ο φαντάρος. Καλά, συγγνώμη, να με συγχωρείτε. Πού είναι τα χάπια μου? Ελάτε στην κουζίνα τα έχω. Έλα καλέ. Τι είναι καλέ? Έλα καλέ εδώ που σου λέει. Συγχώραμε κυραβούλα μου, συγχώραμε. Θα σου εξηγήσω. Άσε κύριε Χριστίνα μου και τα έχω καταλάβει όλα. Εσύ και ο κουμπάρος. Και να σου λέω μεγάλο μπέρδεμα, μεγάλο. Το είχα ψηλιαστεί εγώ που πήγατε το βράδυ για κούμαρα. Κούμαρα, τι κούμαρα? Αχ, την κόρη σου σκέφτομαι. Τι σχέση έχει η κόρη μου? Να μάθει ότι ο νονός της σε κουτουπώνει. Δεν θα την αντέξετε τέτοια φορά. Για τον νονό της, όχι για μένα. Άσε κύριε Χριστίνα μου, άσε. Σε καταλαβαίνω, όλες τα ίδια τραβάμε. Μην νομίζεις και εμένα. Ο κουμπάρος μου βάζε χέρι, αλλά την άκανα, σεβόμουν τη βέρα που του φόρεσα. Μα κι εγώ γι' αυτό δεν μιλάω. Κατάλαβες, είναι πνευματικός πατέρας του παιδιού μου. Αλλιώς τι να μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Ψυχή μου το ξέρει. Αχ.